Πολύ όμορφα δώρα σήμερα για εσάς. Πρώτον, διεκδικείτε ένα ολοκληρωμένο σύστημα ασφαλείας από την εταιρεία SafeCase για να ασφαλίσετε όλο το σπίτι σας, να φύγετε να πάτε τις διακοπές σας και να μην ενισχύετε. Είναι συστήματα ασφαλείας και ατομικής προστασίας τελευταίας τεχνολογίας για εσάς. Δεν είναι όμως μόνο αυτά. Έχουμε και διακοπές. 4 τυχεροί φίλοι μας θα ταξιδέψουν στην Κίμολο και θα περάσετε καταπληκτικά. Θα κάνετε τις διακοπές σας σε πανέμορφα ξενοδοχεία και άλλοι 2 φίλοι μας θα πάνε στη Χαλκιδική, στην όμορφη Χαλκιδική, να διασκεδάσετε, να ξεκουραστείτε και να περάσετε υπέροχα. Γι' αυτό τηλεφωνήστε στο 901-643-43 για να τα διεκδικήσετε. Λοιπόν, είναι εδώ μαζί μας ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Υπουργός ο κ. Πάνος Παναγιωτόπουλος, είναι ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Βίτσας, κυρία Βατζελή από το Πασόκ, ο Αντώνης Δελατόλος από το Ποντίκι, ο Παναγιώτης Παντελής. Για να ολοκληρώσουμε το θέμα, σήμερα θα ξέρουμε, κυρία της ΔΕΗ, θα ξέρουμε, κυρία Βατζελή, τις προτάσεις και αν τελικά θα οδηγηθούμε σε συζήτηση για να οδηγηθούμε σε δημοψήφισμα. Υπόψη είναι 120 βουλευτές απαιτούνται να ζητήσουν την διενέργεια συζήτησης για να ζητηθεί δημοψήφισμα, γιατί για να διεξαχθεί δημοψήφισμα απαιτείται ο αριθμός των 180 βουλευτών. Θα δούμε τώρα τι πρόκειται να γίνει μέσα στις 2 επόμενες μέρες το πολύ. Το θέμα θα έχει λήξει. Εδώ υπάρχει μια, πριν δώσουμε το λόγο στην κυρία Βατζελή, μια υποσημείωση πολύ σημαντική. Ότι όλα αυτά πρέπει να γίνουν πριν υπογράψει, πριν γίνει νόμο του κράτους. Πάει στο φύλλο της εφημερίδας κυβερνήσεως, να το πω απλά. Πριν υπογράψει ο πρόεδρος. Όχι πριν υπογράφει ο Υπουργός, από τη στιγμή που θα υπογράψει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μπορεί να περάσουν και 2-3 μέρες να δημοσιευτεί σε θέση. Είναι το τυπικό. Από τη στιγμή που θα βάλει την υπογραφή του γίνεται νόμος του κράτους. και το έχει πιάσει ο πονηρός Δελατόλας και το έχει πρωτοσέλιδο και μάλιστα μας καταλάβαμε τι σημαίνει αυτό. Αυτό που λέει στον υπέτειτλο, λέει θεσμός είναι, ρε Αντώνη, όχι εθνική Βραζιλίας.